Γεια σας. Χαίρετε. Καταρχάς, πώς σας λένε Ναπολέων Λέκας. και πότε γεννηθήκατε? Το 1935, 19 Φεβρουαρίου. Τι ηλικία ήσασταν κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου? Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, θυμάμαι το 40 που ήμουν 15 χρονών, έτρεχε ένας λεγόμενος Μπίκες και ήταν στο ταμείο της Ελισσόνος. Και τρεχάτε γρήγορα λένε, γιατί ο Μουσολίνης κήρυξε τον πόλεμο εναντίον της Ελλάδας. Κατόπιν πήγε ο στρατός, μαζευτήκαν όλοι, φύγαν οι θείοι μου. Παπάδες, εγώ πατέρα δεν είχα τότε, ήταν πεθαμένος, και φύγαν για τον πόλεμο. Και πολεμήσαν σαν ήρωες. Και έλεγαν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί, οι Έλληνες πολεμάνε σαν ήρωες. Στην περιοχή της Ελασσόνας γίνανε καταστροφές εξαιτίας του Ιταλικού ή του Γερμανικού στρατού? Λίγα θύματα. Θυμάστε κάποιο περιστατικό από αυτά? Βεβαίως θυμάμαι. Την ώρα που μπήκαν οι Γερμανοί μέσα, πρώτος Γερμανός που ήταν απάνω τα λεγόμενα τότε, τα Volkswagen ήταν όλα κλειστά και πηγαίναν και στο νερό μέσα. Ήταν σαν βάρκες. Και περπατούσε ο Γερμανός, ένας Νεοζηλανδός από το μοναστήρι τον σκότωσε. Τον κυδέψαν εκεί πέρα. Κάναν το μνήμα του και εμείς, η οικογένειά μας, επειδή είχαμε τα ζερβομήλια, τους μήλους τότε και αλέθανε τον κόσμο, σιτάρια και αυτά, περνούσαν η μάνα μου και η γιαγιά μου και καθαρίζαν το μνήμα κάθε φορά. Δίπλα από εκεί ήταν ένα βλάκι, το καθαρίζαν το μνήμα, το κάναν 1002 πράγματα, το βάζαν λουλούδια, ό,τι μπορούσαν να κάνουν. Οι Γερμανοί βλέπανε από πάνω τι κάνουν. Και περνώντας το τάγμα θανάτου, το τάγμα θανάτου των Γερμανών ήταν τότε, όποιον έβρισκε μπροστά του το σκότωνε. Έχει γίνει αυτό στην Ελασσόνα? Εδώ στην Ελασσόνα σκότωσαν ένα ζευγάρι, ένας εργοτεχνίτης, ήταν εργολάβος ήταν, το βρήκαμε τη γυναίκα του απέναντι που ανεβαίνουμε στις πλακόπεδες που είναι το μπακρατσάκι το κτήμα, απέναντι εκεί τον βρήκα και τον σκοτώσαν. Εμάς διέταξε από πάνω αυτός που έβλεπε με τα κιάλια και μιλούσε με τον χρηματικό που έψε. Μην περάξετε αυτή την οικογένεια. Αυτό μάθαμε από τον Δερμενέα μετά μας είπε. Μην περάξετε αυτή την οικογένεια. Αυτή η οικογένεια έρχεται κάθε μέρα καθαρίζει τον τάφο και ανάτα το καντήλι. Μην περάξετε αυτή την οικογένεια. Δεν πήραξε. Δεν έγινα με αυτοί που σκοτώσαν σε διακόπτω τώρα, αυτοί που σκοτώσαν εδώ πάνω στο Βακρατσάκι το κτήμα, και δεν ήταν από εδώ, ήταν φερτική. Ο άνθρωπος ήρθε από τα Πελοπόννησο, ήταν που ήταν παντρεμένος και καθόταν εδώ από κάτω από το σπίτι μας. Ναι. Τότε που ερχόταν εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ούτε ξενοδοχείο, ούτε που να κοιμηθείς, ούτε τίποτα. Λοιπόν, και αυτός μόνο σκοτώσαν οι Γερμανοί εδώ πέρα. Εκ των υστέρων μετά σκοτώσαν κι άλλους. Κάποιο άλλο συμβάν που να θυμάστε? Μετά σκοτώσαν τον Παπασάρο, τον αρχιμανδρίτη του Βαρουσίου, της Παναγίας του Βαρουσίου, η οποία ήταν πρώτη εκκλησία στην Ελασσόνα. Αλλού ήταν όλη τζαμιά, είχε η Ελασσόνα. Ξέρετε λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο θέμα? Ξέρω. Αυτός ο παπάς είχα κατασκηνώσει έξω από το δωμάτιό του, από το σπίτι του, από το σπίτι του, από την πόρτα τη μεγάλη που μπαίνα μέσα στο σπίτι. Βγήκε μέσα και πήρε ένα πιστόλι. Το πήρε και βγήκε, του παράχωσε τον ίδιο Γερμανός από πάνω και διέταξε και τον πιάσε. Έτρεξε ο Δερμενέας τότε ήταν 14-15 χρονών παιδί. Τα άμαθα τα γερμανικά, αμέσως τα άμαθα. Ήταν ο Γιώργος ο Αυγουστής. Λοιπόν, του μπαίνει, του λένε, πάει στο φρούραχο, παρακαλάει, τον έκανε, τον έναν. Άφησε τον, παπάς είναι, ξέρω. Όχι, γιατί είναι παπάς. Αν δεν ήταν παπάς, δεν τον σκότωνα. Οι παπάδες δεν κάνουν, δεν κλέβουν οι παπάδες.
το λέει. Εν πάση περιπτώσει, λέει Γιώργη, τι όργο του νέου Ερμηνέα, τι πρέπει να κάνω, τι πρέπει να περιπτώσει, θα σε κάνω μια χάρη. Όπου μόλις είπε χάρη, σου λέει, χάρη θα μου κάνει τώρα, θα μου τον αφήσει. Πού θέλει να τον εκτελέσω. Όπου θέλει να τον εκτελέσω, να μου πεις. Απάντησε. Απάντησε ο παπάς. Στο Ερμηνέα και λέει, στο Νικορταθείο. Ξεκινώντας από εκεί στο Νικορταθείο και αρχίζει την ανικρόσιμη ακολουθία, την είπε όλοι αυτός πήγε και όποιον έβρισκε και συναντούσε μπροστά να με συγχωρείτε. Πατριώτες και χριστιανοί να με συγχωρείτε, και το εκτέλεσαν μέσα στο. Οπότε τον εκτέλεσε μέσα στο νεκροταφείο. Ένας άλλος πάλι, αυτό ήταν το θύμα. Ένας άλλος πάλι έφυγε, ήταν εδώ Μπανούσι λέγονταν, Τζιμπαγιώργης, είχαν δύο ονόματα, Μπανούσι και Τζιμπαγιώργης, που κάνει τα σουβλάκια. Ναι. Ο Μίτσος που κάνει τα σουβλάκια, ο πατέρας του. Ναι. Ο πατέρας του. Και εκεί πέρα αυτός ξεκίνησε από εδώ από το Σιροπάζερο, από εδώ από την αγορά, στη Σαγορά, να πήγε να πάει για το. Οι Γερμανοί είχαν μπλόκο πάνω. Την ώρα που είχαν μπλόκο οι Γερμανοί, το σταματάνε. Πέρα από εδώ από εκεί, τους φεύγει. Και μετά τον ξαναέπιασαν. Τους φεύγει, παίρνει το γκιούμι. Είχε ένα γκιουμάκι. Από εδώ από εκεί στο Βαρός και μπαίνει μέσα σε ένα φούρνο. Την ώρα που μπήκε μέσα στο φούρνο και έκλεισε το φούρνο, δεν θα τον έβρισκαν. Και στο τέλος τι έγινε. Άφησε τον γκιούμι έξω από το. Και το βρήκαν από τον γκιούμι. Τον έπιασαν μετά. Αυτό το γκιούμι δικό του είναι, εδώ είναι. Αν εδώ και το βρήκα μέσα, τον πήραν. Τον εκτέλεσαν. Τον εκτέλεσαν πώς. Πήγα στο Νικορταθείο, τον εκτέλεσαν. Την ώρα που πήγαν να τον εκτέλεσαν, ξαναπηδάει. Τους φεύγει από τη μάντρα του Νικορταθείου, αλλά αυτοί είχαν τα πολυβόντρα, τι να γλιτώσει. Τελικά. Δεν υπήρχαν αυτά τα δέντρα που βλέπεις τώρα, δεν υπήρχαν τότε, ήταν ξερασία όλη εδώ και μεγάλη ονοροσία την ξερασία, τα βάλανε. Και συνεχεία τον πήρε και αυτό τον εκτέλεσαν. Έξω από τον, στην ώρα που τον εκτέλεσαν, το θάψαν έξω από τον. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλετε να μας πείτε. Άλλο εδώ παραστατικό στην Ελασσόνα δεν είχαμε. Να πούμε ότι οι Γερμανοί για μας δεν ήταν καλοί, ήταν άνθρωποι πολεμιστές. Δεν είχαν να πούν το συγγνώμη ή το ευχαριστώ. Όσο αναφέρω για τους Ιταλούς στην είσοδο της Ελασσόνας, τι θυμάστε. Οι Ιταλοί στην είσοδο της Ελασσόνας ήρθαν με μαντολίνα και με κλαρίνα και με τέτοια. Δεν ήταν πολεμιστές οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί ήθελαν, διατάχθηκαν από το Χίτλερ, ο Μουσολίνι. Δεν ήθελαν τίποτα, αφού τους πήραμε τόσους χιλιάδες Ιταλούς, ο στρατός τους έμασε όλους κουβάρι. Άρα οι Ιταλοί δεν έκαναν ζημιές. Οι Ιταλοί όχι. Σκότωσαν οι Ιταλοί, σκότωσαν στην Τζαλισάνη, σκότωσαν στο Δεμένικο, σκότωσαν γύρω στα 170 άτομα, στην Τζαλισάνη καμιά 40, παραπάνω. Από 200 τόσα άτομα σκότωναν οι Ιταλοί γιατί από το φόβο. Από το φόβο. Και όταν ήρθαν εδώ πέρα μεταξύ οι Ιταλοί, μας κάναν μαγειρία να τρώμε. Εμείς που δεν είχαμε. Που ήξερα εγώ τι θα πει αρακάς. Εκεί γινόταν χοροσπερίδες, οι Ιταλοί κάναν χοροσπερίδες. Αλλά οι Ιταλοί ήρθαν να προσφέρουν. Κατά τη δικιά σας άποψη, χειρότερες ζημιές προκαλήθηκαν από τους Ιταλούς ή από τους Γερμανούς? Μάλλον περισσότερο από τους Ιταλούς. Από τους Ιταλούς. Μα δεν αναφέρετε ότι ήταν πιο ήσυχοι? Κοίταξε να δεις, φταίγουμε κι εμείς σαν Έλληνες. Εμείς τι φταίγανε όταν ήρθαν οι αποδόπατα, δεν πήγαιναν από εδώ, πήγαιναν από τη Μινούνα. Το δρόμο τον παλιό, αυτό κάνει. Και πιάσαν 2 γυναίκες και 2 Γερμανούς. Και πήγαν οι έξυπνοι αντάρτες τότε. Έβαζαν οι Γερμανοί τα κανόνια από τα σπρώια, τα σπρώια φέρονται από εδώ τώρα.
ροδοσύβια. Ναι. Και πολλά χρόνια στην Ζαριζάνη και την κάναν σκόνη. Οι Ιταλοί. Οι Γερμανοί. Την πενέμεναν οι Γερμανοί. Ναι. Έπειτα τους Ιταλούς οι Γερμανοί τους πήραν και τους είχαμε εχμάλωτους πλέον. Οι Ιταλοί είχαν τους Γερμανούς εχμάλωτους. Οι Γερμανοί είχαν τους Ιταλούς. Ναι. Φορτώναν πέτρες στα κάρα και τραβούσαν να τα βιάσουν παρακάτω. Τους έκαναν πολλά ας πούμε. Πέθησαν από την πείνα. Δεν είχαν να πάνε. Αυτά ήταν που θέλαμε να σας ρωτήσουμε. Ευχαριστούμε από το πρώτο Λύκειο Ελασσόνας. Πάρα πολύ. Παρακαλώ. Και ό,τι θέλετε είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε, να είστε καλά.